Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είναι μέρες τώρα που έχω επιθυμήσει να φάω μια τυρόπιτα χωρίς φύλλο, έτσι. Όμως οι περισσότερες τυρόπιτες ναι μεν γίνονται νόστιμες, αλλά μέσα κρατάνε υγρασία πολύ και πολλές φορές λασπώνουν. Σήμερα θα σας δείξω μια συνταγή η οποία γίνεται φανταστική, έτσι, χωρίς να λασπώνει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Ανάβετε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Εντάξει. Εδώ έχω 4 αυγά. Το ένα είναι δίκορκο, δεν μας ενοχλεί. Ανακατεύουμε λιγάκι. Θα βάλω 400 γραμμάρια γάλα. Συνεχίζω το ανακάτεμα. 150 γραμμάρια σπορέλαιο. Σπορέλαιο είναι ή ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο, έτσι. Δεν θα βάλω ελαιόλαδο. Και εδώ έχω 200 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό. Θα ανακατέψω να διαλυθούν όλα τα υγρά μου. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο θυμάρι. Μπορείτε να βάλετε μοσχοκάριδο αν σας αρέσει, αντί για θυμάρι. Εντάξει, πιπέρι. Θα βάλουμε πολύ λίγο αλάτι, γιατί έχουμε τα τυριά μας τα οποία είναι αλμυρά. Θα προσθέσω 10 γραμμάρια ξύδι, 100 γραμμάρια Kerrygold ή γκούντα ή ένταμ, ό,τι έχετε στο σπίτι. Θα βάλω στο μείγμα μου φέτα κομμένη σε τρίμα. Γι' αυτό σας είπα να μην βάλετε πολύ αλάτι. Άλλη μια φέτα. Εγώ έχω επιλέξει και βάζω λευκό τυρί, δεν βάζω τυρί φέτα. Δεν ξέρω, στις πίτες μου βγαίνει πιο νόστιμο. Θα ανακατέψω. Και εδώ έχω αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, είναι 600 γραμμάρια, έτσι μπορείτε να βάλετε και κανονικό αλεύρι με 30 γραμμάρια baking powder. Έτσι. Ανακατεύουμε. Και όπως βλέπετε έχουμε έναν χυλό αρκετά πηχτό, εντάξει. Θα πάρουμε ένα πυρέξ 25x35, έτσι είναι το μεγάλο πυρέξ, δεν είναι το μικρό. Θα ψεκάσουμε με σπορέλαιο. Και επειδή σίγουρα θα με ρωτήσετε, ναι μπορεί να γίνει με ελαιόλαδο, όμως δεν θα έχει. Υπάρχει περίπτωση να έχει αυτό το λάσπωμα που σας είπα από την αρχή. Αυτός είναι ο λόγος που έχω βάλει το σπορέλαιο. Οπότε αν δεν σας ενδιαφέρει και θέλετε να βάλετε ελαιόλαδο, μπορείτε να το κάνετε. Ωραία. Λοιπόν, θα ρίξουμε το μείγμα μας μέσα. Θα το απλώσουμε να πάει παντού.
Αφού το απλώσαμε, θα ρίξουμε κομμάτια χοντρά φέτα από πάνω. Και όταν εννοούμε χοντρά, έτσι, να μπορείτε να το βρίσκετε. Το τυρί είναι περίπου 500 γραμμάρια, έτσι, σας λέω και πάλι είναι λευκό τυρί, δεν ξέρω, εμένα μου βγάζει καλύτερη γεύση από τη φέτα. Η φέτα είναι και ένα ακριβό τυρί πλέον. Εξάλλου υπάρχουν ελληνικά τυριά λευκά τα οποία είναι πεντανόστιμα. Δεν καταλαβαίνω το λόγο που σε μία πίτα να βάλουμε τυρί φέτα. Θα πιέσουμε λιγάκι να μπει η φέτα μέσα στο μείγμα μας, αν και θα φουσκώσει και θα μπει μόνη της μέσα, δεν πειράζει. Ωραία. Θα βάλουμε σουσάμι, σε όσους αρέσει. Θα πάρω κομματάκια βούτυρο, όχι πολλά, 20-30 γραμμάρια θα χρειαστούμε δηλαδή σύνολο. Πάμε για ψήσιμο 180 βαθμούς αντιστάσεις μέχρι να δείτε να πάρει ένα ωραίο χρώμα από πάνω, έτσι. Η πιτούλα μας είναι έτοιμη, ο χρόνος που χρειάστηκε είναι περίπου 50 λεπτά. Έτσι, 45 με 55 λεπτά είναι ανάλογα τη δύναμη του φρούνι σας. Αφήστε την να ξεροψηθεί. Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Είναι φανταστική. Στην αρχή του βίντεο θα το δείτε και κομμένη. Μην ξεχνάτε να κάνετε, φίλοι μου, κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια χαρά.